Για τα ευρήματα που εντόπισε στη σωρό του 19χρονου Άλκη Καμπανού, ο οποίος δολοφονήθηκε στη Χαριλάου τα ξημερώματα της 1ης Φεβρουαρίου του 2022 από ομάδα χούλιγκαν, κατέθεσε ενώπιον του μεικτού ορκωτού δικαστηρίου Θεσσαλονίκης ιατροδικαστής Λίδα Κοβάτσι, αφού παρότρινε τους γονείς του αδικοχαμένου νέου να βγουν από την αίθουσα, καθώς όπως είπε, αυτά που θα ακούσουμε είναι λίγο σκληρά. Η μάρτυρας αναφέρθηκε στα τραύματα που βρέθηκαν στο κεφάλι, τα άνω και κάτω άκρα του Άλκη, δίνοντας μάλιστα ακόμη και πληροφορίες ή εκτιμήσεις για τον τρόπο με τον οποίο έγιναν. Κατά την εξέταση του μάρτυρα, τα ρούχα που φορούσε ο άτυχος νέος τη μοιραία μέρα παρουσιάστηκαν στο δικαστήριο, προκειμένου να δείξει η μάρτυρα στα σημεία όπου εντόπισε τα τραύματα. Ταυτόχρονα υπογράμμισε για ακόμη μια φορά πως ο θάνατος του 19χρονου επήλθε από συρροή τραυμάτων. Δεν θα απομονώσω καμία βλάβη στο σώμα του. Δεν θα σωζόταν ούτε έξω από το νοσοκομείο. Το παιδί ήταν τελειωμένο, ανέφερε χαρακτηριστικά. Ιατροδικαστής είπε ότι ακόμα και αν το συμβάν γινόταν έξω από την πύλη ενός μεγάλου νοσοκομείου, οι γιατροί δεν θα καταλάβουν τα ύπουλα τραύματα στο κεφάλι. Από τη μελέτη των δικογράφων, δηλαδή της ιατροδικαστικής εκθέσεως και της καταθέσεώς της, έχει προκύψει ότι αποδίδει ανθρωποκτόνο δόλο σε όλους όσους χρησιμοποίησαν όπλα με την ευρύτερη έννοια, γιατί είναι σίδερολοστή και ξύλινα δοκάρια και κατάφεραν θανατηφόρα χτυπήματα στον έμιστο άλκη στο κεφάλι και θανατηφόρο δόλο, θανατηφόρο σκοπό και σε αυτούς που μαχαίρωσαν τον Άλκη.